Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε την εκπομπή Ελεύθερο Σημείο. Είμαι ο Λευτέρης Συμβουλάκης. Οι ρυθμοί είναι προεκλογικοί. Λίγα 24 ώρα, λίγες ώρες ουσιαστικά πριν να ανοίξουν οι κάλπες. Ψηφίζουμε για τις ευρωεκλογές. Και φυσικά το θέμα είναι όχι μόνο να ακούσουμε την ατζέντα των κομμάτων που ως τώρα είναι κυρίως σε θέματα εσωτερικής έτσι, κατανάλωσης και δεν έχουμε ακούσει ουσιαστικά το διακύβευμα. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε απόψε με τους απόψινους καλεσμένους. Σπονδυλωτή η εκπομπή. Ξεκινάμε ευθύς αμέσως με σύνδεση και τον πρόεδρο της Ελληνικής Λύσης, τον κύριο Κυριάκο Βελόπουλο. Καλησπέρα κύριε Βελόπουλε. Καλησπέρα κύριε Συμβουλάκη, καλησπέρα στην πανέμορφη Κρήτη μας. Δεν ξέρω αν διαφωνείτε, αλλά έχω την αίσθηση ότι έστω και λίγο σε προηγούμενες περιόδους, ακόμα και αν συνέπιπταν οι ευρωεκλογές με άλλες εκλογές, έστω και για την τοπική αυτοδιοίκηση, κάτι ακούγαμε για την Ευρώπη. Κάποιους προβληματισμούς, κάποιους σκεπτικισμούς. Σε αυτή τη συγκυρία που συμβαίνουν πολλά πράγματα απειλητικά εντός εισαγωγικών για τη Γυραιά Ήπειρο και για το σύστημα που έχει δομήσει και κυριαρχεί σήμερα για τις χώρες που είναι μέλη της, δεν ακούμε τίποτα από τα ελληνικά κόμματα. Έχετε διαφορετική άποψη? Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, αλλά και γιατί να συζητήσουμε για την Ευρώπη, αγαπητέ κύριε Συμβουλάκη, αφού ξέρουμε πολύ καλά ότι τα τρία μεγάλα κόμματα συμφωνούν απόλυτα στις όποιες αποφάσεις και διρεκτίβες που έρχονται από τη Γερμανία, από τη Γερμανική Ευρώπη. Και επειδή θέλω να δώσω παραδείγματα για να καταλάβουν και οι κριτικοί, γιατί τους αφορά. Ένα σημαντικό, μεγάλο, πολύ σημαντικό θέμα για μένα είναι η ψήφιση από Νέα Δημοκρατία, Πασό και ΣΥΡΙΖΑ εναντίον του ελληνικού βέτου. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο πριν λίγες μέρες ψήφισε, αγαπητέ κύριε Συμβουλάκη, το βέτο που είναι το όπλο που είχε ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο μεγάλος αυτός ηγέτης για τα εθνικά μας θέματα, να το αποδυναμώσει και να μην μπορούμε να το χρησιμοποιούμε. Το ψήφισαν ευρωβουλευτές των τριών κομμάτων. Δεν το ξέρει αυτό ο ελληνικός λαός, που σημαίνει ότι ακόμη και για τα αγροτικά ζητήματα, κτηνοτροφικά ζητήματα, ακόμη και για τα τουριστικά ζητήματα, δεν μπορεί η Ελλάδα να βάλει βέτο αν αποφασίσει κάτι η Ευρώπη εναντίον μας. Ένα δεύτερο θέμα για να δείτε πώς συμφωνούν τα κόμματα αυτά και γι' αυτό δεν γίνεται κουβέντα για τις ευρωεκλογές, αλλά έχουν αναχθεί σε εθνικές εκλογές, είναι αυτό που ζήτησε η Ελληνική Λύση και δεν ψήφισε ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε το ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ. Ζητήσαμε, ακούστε λίγο, ελέγχους ποιοτικούς στα οπωροκυπευτικά που έρχονται από την Τουρκία. Με όρους δηλαδή συγκεκριμένους να μην εισέρχονται στα ελληνικά εδάφη, για να μην είναι αυτό που λέω εγώ. Ανταγωνιστικά τα ελληνικά, γιατί τα τουρκικά είναι πολύ φθηνά προϊόντα, με φυτοφάρμακα, παρασιτοκτόνα, χημικά, και τους λέμε βοηθήστε μας, ώστε να σταματήσει η αθρώα εισαγωγή και ελληνοποίηση παρόμοιων οπωροκυπευτικών, λαχανικών κτλ. Δεν μας βοήθησαν. Γιατί να δεν το κάνουν, ένα... λέτε δηλαδή? Γιατί οι διρεκτίβες από το Σοσιαλιστικό Κόμμα και το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα είναι συγκεκριμένες. Και δυστυχώς τα κόμματα αυτά κάνουν ό,τι τους πει το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, βλέπει Νέα Δημοκρατία, και το Σοσιαλιστικό βλέπει ΣΥΡΙΖΑ ή ΠΑΣΟΚ. Τρίτον, και αυτό σημαντικό, για το γάλα. Για όσοι κάνουν φέτα, εν πάση περιπτώσει, στην Κρήτη μπορεί να μην κάνετε έντονα τη φέτα, αλλά στην υπόλοιπη Ελλάδα το κάνουμε. Τους λέμε ελέγχους στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία, ποιοτικούς, για να μην εισέρχεται το γάλα στην Ελλάδα και το παίρνουμε εμείς ως ελληνικό, το ελληνοποιούμε και μετά δεν μπορούν να δουλέψουν οι κτηνοτρόφοι μας. Ούτε αυτό το ψήφισαν και το στήριξαν. Είναι ψηφίσματα συγκεκριμένα. Και ναι, από την άλλη. Αλλά εδώ είπατε και κάτι μαγικό, είπατε για να μην το παίρνουμε εδώ να το ελληνοποιούμε. Εμείς το ελληνοποιούμε όμως. Δηλαδή, ναι, όχι εμείς, ό,τι γίνεται. Όχι εμείς, οι γαλακτοβιομηχανίες οι μεγάλες. Κάνετε ένα λάθος. Επί ελληνικού εδάφους όμως. Ναι, οι γαλακτοβιομηχανίες οι μεγάλες, οι οποίες αδίστακτα ρημάζουν τον κτηνοτρόφο, ρημάζουν τον όποιο κτηνοτρόφο στην Ελλάδα ή στην Κρήτη. Ακούστε, για να τα ξεκαθαρίσουμε. Η γαλακτοβιομηχανία θέλει φθηνό γάλα. Σκόνη, γάλα, ό,τι να είναι. Φθηνό. Ναι. Ο Έλληνας παραγωγός παράγει πολύ ακριβά το γάλα, το και είναι ακριβά τα καύσιμα, ακριβές ιζοτροφές. Ενώ ο Βούλγαρος και ο Ρουμάνος που έχουν πολύ χαμηλή τιμή στη βενζίνη στα καύσιμα, το παράγουν με χαμηλότερο κόστος. Ταυτοχρόνως κάνουν και διάφορα περίεργα πράγματα με τα όσα βάζουν εκεί μέσα σε σκόνη γάλακτος. Με συνέπεια, ο Έλληνας και ο τρόφος που έχει το καλύτερο γάλα του κόσμου να πεθαίνει οικονομικά και να φέρνουμε από Βουλγαρία και Ρουμανία. Η αλήθεια είναι ότι ξέρουμε... το κεφάλαιο μειώνεται και στην Κρήτη ειδικά. Έτσι, μπράβο. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Δεν, βολε...
Δεν βολεύει. Γιατί? Γιατί όταν ζήτησαμε να πάρουμε μέτρα υπέρ των κτηνοτρόφων των Ελλήνων, δεν μας βοήθησε κανένα από τα τρία κόμματα. Γι' αυτό και ξέρετε, κύριε Συμβουλάκη, δεν συζητάμε για τις ευρωεκλογές. Είναι δραστηριότητα. Είναι οικονομική δραστηριότητα η βόσκηση, έτσι δεν είναι, κύριε Βελόπουλε? Ναι, αρκεί να μην είναι μαϊμού ο κτηνοτρόφος, έτσι. Καταλαβαίνω. Μην ξεχνάμε ότι πληρώσαμε 250 εκατομμύρια ευρώ, ακούστε λίγο, 280 για την ακρίβεια, για βοσκοτόπους και βοσκούς που δεν υπήρχαν. Και ο πραγματικός κτηνοτρόφος δεν παίρνει την επιδότησή του. Μάλιστα. Αυτό είναι άθλιο που γίνεται. Θα πληρώσουμε και 450 εκατομμύρια ευρώ, έρχονται σε λίγο καιρό, γιατί δεν έχουμε, ακούστε, διαχειριστικό σχέδιο βόσκησης. Έρχονται πρόστιμα, θα τα πληρώσουμε εμείς, οι Έλληνες, οι υπόλοιποι Έλληνες. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία. Σας το λέω αυτό και θα ήθελα να αναφερθείτε για να το συνδέσω με τη δραστηριότητα στη Βραχονησίδα και το σύμφωνο αυτό του Δήμου Αστυπάλαιας, ώστε να αποσυρθεί από εκεί κάποιος βοσκός, ο οποίος και συμφώνησε βεβαίως με τις υποδείξεις του ΟΦΗΠΚ, διότι καταστρεφόταν κάποια σπάνια βιοποικιλότητα που υπήρχε στη Βραχονησίδα. Με αυτόν τον τρόπο, η Βραχονησίδα όμως αυτή, όπως τουλάχιστον είδαμε σε αθηναϊκά δημοσιεύματα, είναι μία από αυτές που ανήκουν στις γκρίζες ζώνες της Τουρκίας. Η απόσυρση των εγωπροβάτων από εκεί ουσιαστικά είναι και παύση της οικονομικής δραστηριότητας. Αυτομάτως δεν είναι μια υποχώρηση για την πολύ κύριε συζητημένη ΑΟΖ, που ξέρετε, κύριε, ότι στο κανάλι αυτό έχει γίνει μεγάλη συζήτηση κατά καιρούς. Εσείς οι κριτικοί έχετε μια αγάπη για την πατρίδα και το έθνος, για την Ελλάδα, τη Γαλανόλευκη, όπως και οι υπόλοιποι Έλληνες πιστοί στο δόγμα πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, ή αγαπάω την πατρίδα μου με διαφορετικό αλλά τρόπο. Αλλά και πολύ προοδευτική η κριτική ταυτόχρονα. Σας είπα, αγαπάω την πατρίδα μου με δικό μου τρόπο. Αυτό σημαίνει κεντρώει η βενζινική κτλ. Θα σας πω όμως το εξής. Ανατολικά της Κρήτης, 12 ναυτικά μίλια και μετά, δεν μπορούμε να κάνουμε όχι εξόρυξη, ούτε να λιεύσουμε, ξέρετε. Το ξέρετε αυτό? Γιατί δώσαμε μειωμένη επίρρεια στην Αίγυπτο. Και πραγματικά η Αστυπάλαια είναι παρονυχίδα σε αυτό το έγκλημα που έκανε η Νέα Δημοκρατία και ο Δένδιας με τον Μητσοτάκη. Χάρισαν ελληνική κυριαρχία στους Αιγύπτιους και άφησαν καινή την πόρτα ανατολικά της Κρήτης στους Τούρκους με το Καστελόριζο. Και αν θέλετε και το καλύτερο, από τον Νοέμβριο του 23 δεν ξέρει ο Έλληνας, ο κριτικός, ο ψαράς, ότι πληρώνει η Ελλάδα πρόστιμο γιατί δεν κάναμε αλευτικές ζώνες και ψαρεύουν οι Τούρκοι όπου γουστάρουν, στις Κυκλάδες, στην Κρήτη, στην Κάρπαθο, όπου θέλουν. Και ο Έλληνας, ο Αλιεύς, δεν μπορεί να πάει να ψαρεύσει γιατί υπάρχει την διρεκτίβα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί δεν έκανε ελευθερικές ζώνες? 30 χρόνια ιστορία. Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία. Φοβούνται την Τουρκία, δεν κάνουν ελευθερικές ζώνες και πληρώνουμε πρόστιμο 150 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο, κάπου τόσο εν πάση περιπτώσει, γιατί δεν κάναμε ελευθερικές ζώνες. Και δεν ψαρεύουν οι ψαράδες μας, και πληρώνουμε πρόστιμο και ψαρεύουν οι Τούρκοι. Ακούστε, είναι φοβικοί. Φοβούνται, ξέρουν οι λεβέντες οι κριτικοί τι εννοώ. Είναι φοβιτσιάριδες οι τύποι που κυβερνάνε τη χώρα. Δεν είναι κριτήκαροι λεβέντες. Δεν είναι λεβέντες. Δεν έχουν σθένος πατριωτικό. Αυτή είναι η αλήθεια. Η πραγματικότητα, μάλλον όχι η αλήθεια, γιατί η αλήθεια είναι υποκειμενική. Και πολλά άλλα θα μπορούσα να πω. Εδώ έχουμε έναν πρωθυπουργό και έναν δυνάμει που θέλει να γίνει πρωθυπουργό τη χώρα που έχουν διάτριτο πόθενα σε σχεδιό. Που έπρεπε να είναι φυλακή και δυο του. Αν υπήρχε εισαγγελέα, αγαπητέ και συμβουλάκη σήμερα, έπρεπε ο κύριο Μητσοτάκη και ο κύριο Κασελάκη να είναι φυλακή, το ξέρετε. Ψεύτικα πόθενα έχουν καταρχήν και δυο. Και οι δυο. Ο πρωθυπουργό άλλαξε τον νόμο για να ξεκλίνει. Εσύ γιατί το λέτε αυτό, κύριε Βελόπουλο, ότι είναι ψεύτικα δηλαδή τα πόθενα σχέση? Μισό λεπτό. Α, πω εδώ. Αυτό είναι. Δεν μπορεί να φανεί και καλά. Υπήρχε ο νόμος του 2003 που έλεγε ότι υποχρεούσε όποιος κάνει υπόθεν έσχεση, ακούστε τώρα, να αναφέρει, να περιλάβει μέσα στο υπόθεν έσχεση του, εάν έχει 30.000 ευρώ, μέχρι 30.000 ευρώ. Να πει, τα έχω σπίτι μου. Δεν θα πει που τα έχει. Έχω τα άλλα 30.000 έτσι. Του δίνει το δικαίωμα ο νόμος. Το 2023, ακούστε, με νέο νόμο που φέρει η Νέα Δημοκρατία, ήταν νόμος του 2003 ο προηγούμενος. Το Φεβρουάριο του 2023, με εντολή του Πρωθυπουργού, αλλάζει ο νόμος και δεν υπάρχει πουθενά η αναφορά ότι πρέπει να δηλώνεις τα λεφτά που έχεις κρυφά. Δηλαδή, μπορεί να πεις ότι είχα 1.000.000 ευρώ εγώ, τα πλένω τώρα και είναι νόμιμα. Το καταλάβατε? Τα είχα σπίτι μου, δηλαδή, θέλετε να πείτε, με αυτή την έννοια. Με αυτή την έννοια. Σπίτι μου, στον πατέρα μου. Δηλαδή, μόνο για τους πολιτικούς ισχύει αυτό. Και αυτό το έκανε ο Πρωθυπουργός γιατί αγόρασε ένα σπίτι σε Ζαχοροχώρια τέλη του μηνός 30 Δεκεμβρίου του 2022 στα Ζαχοροχώρια, χωρίς να μας πει πως το πλήρωσε. Ξέρετε, θα πει τώρα, με βάση τον νόμο του 23, εγώ το πλήρωσα με λεφτά που είχα σπίτι μου.
Μιλάμε για κανονικούς πολιτικούς απαταιώνες. Συγγνώμη που το λέω. Είμαι χρήστης προηγούμενων ετών. Δεν μπορεί να το πει αυτό. Ξέρετε γιατί? Γιατί πρέπει να αποδειχθεί με τα συμβόλαια ότι τα αγόρασε. Αφού τα αγόρασε το 22, τέλη του 22, πότε το πλήρωσε? Μέσα στο 23. Καταλάβατε τι εννοώ? Μάλιστα. Και γι' αυτό ακριβώς δεν έχουμε πόθεν αίσθηση από το 21. Ο Πρωθυπουργός λέει ψέματα συνεχώς. Λέει ότι το πόθεν αίσθηση είναι δημόσιο. Δεν είναι δημόσιο. Από το 21 δεν λειτουργεί πλατφόρμα. Και σήμερα μας είπαν ότι το Σεπτέμβριο θα κάνουμε πόθεν αίσθηση. Πήγε πολύ παρακάτω. Μιλάμε για κλασικούς απαταιώνες. Αν το κάνει ο πολίτης ο κριτικός στο μαγαζί που έχει και κλέψει 100 χιλιάρικα από την εφορία ή 30 χιλιάρικα ή 20 χιλιάρικα, θα πάει φυλακή. Εσείς, εδώ κλέβουν εκατομμύρια. Κύριε Βελόπουλε, εσείς πιστεύετε. Καλά, τα ποσοστά τα είδαμε και στις εθνικές εκλογές. Ούτως ή άλλως είναι η τελευταία φορά που έχουν καταγραφεί δυνάμεις κομμάτων και προφανώς ιδεολογιών και ατζέντας κάθε κόμματος. Εσείς πιστεύετε ότι ο δικός σας λόγος, το δικό σας κόμμα και αυτά που προτείνετε μπορούν να εμπνεύσουν τον κριτικό λαό που παραδοσιακά έχει δείξει ότι μάλλον κινείται προς το κέντρο? Εγώ θα πω στο κριτικό λαό ένα πράγμα. Αν θεωρούν κέντρο, έτσι, κέντρο, τη Νέα Δημοκρατία ή το ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ, τότε μάλλον έχουν χάσει την πηξίδα τους. Τι κέντρο? Ποιο είναι αφού κέντρο τους λένε για σας? Ό,τι τους λένε οι Γερμανοί κάνουν. Οι κριτικοί έκαναν τη μεγαλύτερη αντίσταση στη γερμανική κατοχή. Ό,τι πλην εξαιρέσεων υπήρχαν και όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα, γνωστοί, άγνωστοι. Λέω όμως το εξής. Ποιο θεωρείτε κέντρο εσείς όμως? Ακούστε, τι θα πει κέντρο? Εγώ δεν θα καταλάβει ζωή μου τι σημαίνει κέντρο. Κέντρο τι? Ο μεγαλύτερος απελευθερωτής ελληνικών εδαφών ήταν ο Βενιζέλος, ρε παιδιά. Που αν είχαμε Βενιζέλο σήμερα το λέγανε ακροδεξιό και φασίστα οι Σιριζέοι, οι Πασόκοι και οι Νεοδημοκράτες. Επειδή διεκδίκησε τα πατρώα εδάφη. Με τη λογική της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, η άποψη Βενιζέλου να απελευθερώσουμε τις αλήτρωτες πατρίδες μας ήταν σοβινισμός. Ήταν εθνικισμός. Είναι ακροδεξιά. Ήταν πόλεμος. Φτάσαμε στο. Παρακαλώ. Ήταν πόλεμος, δεν ήταν. Απελευθερωτικός αγώνας ελευθερίου Βενιζέλου. Δεν ήταν εθνικιστικού τύπου. Μισό λεπτό. Δεν είναι έτσι. Τι δεν ήταν? Είναι έτσι. Για απελευθερωτικός πόλεμος ήταν. Και καλά έκανε ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Τελεία και παύλα. Και να σου πω και κάτι. Αν σήμερα υπήρχε Ελευθέριος Βενιζέλος, θα είχε φτάσει στο Δυράχιο. Δεν θα άφηνε τον Μπελέρη να είναι στη φυλακή, ούτε τους βορειοπυρώτες να στενάζουν κατά από την πότα των γκέγκιδων. Ακούστε τι λέω. Των γκέγκιδων που ήρθαν από τα Ουράλια όλοι και τον Τουράμα τους κολλητούς. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η κίνηση να ενταχθεί ο Μπελέρης στο ευρωψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας δεν θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως μια κίνηση για να υπάρξει μια βοήθεια προς τα εκεί ή όχι? Πώς απονευρώνεις έναν οργανισμό, πώς τον απονευρώνεις, του κόβεις το κεφάλι. Ο Μπελέρη ήταν και το κεφάλι της αντιστάσεως στην περιοχή, στη Βόρειο Ήπειρο, στη Χιμάρα. Και εσύ το παίρνεις το κεφάλι αυτό και το πας υποψήφιο ευρωβουλευτή. Και αν δεν εκλεγεί. Γιατί το κάνει αυτό? Γίνεται? Αν εκλεγεί, τι γίνεται? Εδώ είναι το ερώτημα. Θα τον αφήσω Ράμα να φύγει, νομίζετε? Αφού είπε η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Κομισιόν ότι είναι διμερές θέμα. Μάλιστα. Δεν την αφορά. Αν δεν εκλεγεί, ζήτω που καήκαμε. Οι άνθρωποι είναι πολιτικάντες. Το λέω ευθέως. Η οικογένεια Μητσοτάκη, ο κ. Μητσοτάκης είναι πολιτικάντης. Δεν είναι κανονικός πολιτικός άνδρας. Γιατί ο πολιτικός άνδρας δεν κοιτάει το προσωπικό του συμφέρον εις βάρος του εθνικού συμφέροντος. Αυτό έκανε το κομματικό του συμφέρον και το προσωπικό του συμφέρον και θυσίασε το εθνικό συμφέρον, τη Βόρειο Ήπειρο. Λυπάμαι που το λέω, αλλά έτσι είναι. Κύριε Βελόπουλε, θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι το οποίο έχει σχέση με τα δύο μέτωπα βορείως της Ελλάδας, ας το πούμε βορείως, βορειοανατολικά, το ουκρανικό και το άλλο μέτωπο στην Μέση Ανατολή. Είναι δύο εστίες που ουσιαστικά γίνεται ένας πόλεμος εξόντωσης. Φαίνεται να ακολουθείται ίδια τακτική και στις δύο περιοχές. Και που δεν ξέρουμε στην πραγματικότητα πώς θα καταλήξει και πού θα μας οδηγήσει, ανάλογα βέβαια και με τις εξελίξεις που θα υπάρχουν το επόμενο διάστημα και στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εδώ βλέπετε το ρόλο της Ευρώπης να είναι ποιος? Είναι ισχυρή η Ευρώπη, ανίσχυρη η Ευρώπη? Τι βλέπετε να γίνεται στο μέλλον? Κύριε Συμβουλάκη, ξέρω πολύ καλά, το ξέρετε ιστορία. Για να είναι ισχυρή μια πολιτική ένωση, πρέπει να έχει και στρατιωτικό βραχίωνα. Έχει η Ευρώπη στρατιωτικό βραχίωνα? Δεν έχει. Η Γερμανία δεν έχει στρατό, η Γαλλία έχει υποδιέστερο στρατό, δεν έχει τίποτα. Μόνο ναυτικό έχει, αυτό είναι τη δεκαετία του 2000-2010. Δεν είναι νέα τεχνολογία του. Πουλάνε όπλα, αλλά δεν έχουν όπλα ίδια, έτσι. Η Γερμανία πουλάει όπλα, αλλά δεν έχει όπλα ίδια. Για να καταλάβετε το φαύλο κύκλο.
Δεν υπάρχει Ευρώπη, παιδιά. Και το έχω πει και άλλη φορά και παρεξηγήθηκα. Σήμερα η Ευρώπη είναι στη γραμμή των Αμερικανικών συμφερόντων. Γι' αυτό και είμαι στο δόγμα De Gaulle και λέω ότι για μένα η Ευρώπη ξεκινάει από τη Σιβηρία και τελειώνει στη Λισαβόνα. Ευρώπη χωρίς Ρωσία δεν υπάρχει. Τελεία και παύλα. Κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας. Χωρίς τη Ρωσία, την ενέργεια της Ρωσίας, Ευρώπη δεν υπάρχει. Είμαστε βραχίωνα των Αμερικανικών συμφερόντων. Και στην τελική η Ουκρανία είναι ένα ψευδεπίγραφο κρατήδιο που έγινε τα τελευταία 50-60 χρόνια. Δεν είναι κράτος. Δεν ήταν ποτέ κράτος. Έγινε κράτος με τη βία των Αμερικανών. Δεν ήταν κράτος. Οι Ουκρανοί είναι συγγενές φίλων των Ρώσων. Ρώσοι είναι κι αυτοί. Απλά αδελφοτόνα σκοτωνόνται, εισέβαλε ο Πούτιν, για να λέμε την αλήθεια, έψαχνε αφορμή, τη βρήκε από τις βλακώδεις επιλογές του μη Ουκρανού Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι δεν είναι Ουκρανός, είναι Γεωργιανός. Δεν έχει σχέση με την περιοχή. Για να καταλάβουμε τι φρενοκομείο υπάρχει στην περιοχή. Και μια χώρα που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν είναι στο ΝΑΤΟ, στέλνει όπλα το ΝΑΤΟ και χρήματα Ευρωπαϊκή Ένωση εναντίον της Ρωσίας. Πείτε μου, ποια είναι η λογική. Γιατί δεν στέλνει το ΝΑΤΟ στρατό στην Ελλάδα εναντίον της Τουρκίας. Για πείτε μου εσείς, στην Κύπρο. Γιατί δεν βοηθάει η Ευρώπη την Κύπρο οικονομικά για να αντισταθεί και να αγοράσει όπλα και στέλνει 30 F-16 στο Βέλγιο, στην Ουκρανία. Γιατί δεν τα δίνει στην Κύπρο, που είναι και μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Βλέπετε λοιπόν ότι πρέπει να βλέπουμε όλη την εικόνα. Μην βλέπουμε μονομένα η Ευρώπη. Δεν υπάρχει Ευρώπη. Στο μυαλό του Έλληνα είναι η Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι γερμανική. Και δεν υπάρχει στο μυαλό μας όπως θα θέλαμε να ήταν. Γι' αυτό και σας είπα ότι έχω τελείως διαφορετική άποψη. Και μάλιστα δεν ξέρω αν τα άκουσα τη Λεπέν τι είπε. Είπε η Λεπέν ότι αν εκλεγώ εγώ, τέλος η εμπλοκή της Γαλλίας στον πόλεμο. Τέλος. Μακάρι να εκλεγεί, λέει ο Τραμπ, για να σταματήσει ο πόλεμος στην Ουκρανία. Το ίδιο λέω και εγώ. Θέλω να εκλεγεί ο Τραμπ στην Αμερική για να τελειώσει ο πόλεμος. Κινδυνεύουμε με πυρηνικό πόλεμο, κύριε Συμβουλάκη, το ξέρετε αυτό. Θα αποσυρθεί η Αμερικανική δύναμη και από τη Μέση Ανατολή όμως. Αυτό θα γίνει. Δεν θα υπάρχει ο παράγοντας Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και εδώ ακριβώς, αγαπητέ μου, κύριε Συμβουλάκη, μπαίνουν πάλι θεωρίες που αφορούν την ίδια τη σύσταση κρατών. Όταν έφυγαν από την περιοχή τη Λεβάντε οι Γάλλοι και οι άλλοι σύμμαχοι, οι Άγγλοι, έκαναν κρατήδια για να διαιρούν και να βασιλεύουν. Δεν έκαναν κράτη-έθνη. Έκαναν κράτη όπως τους βόλευε. Με συνέπεια σήμερα να μπορούν να παρεμβαίνουν όπου θέλουν και όποτε θέλουν. Και αυτό που κάνει το Ισραήλ είναι ναι μεν, το τονίζω για ακόμη μια φορά, η σοβινισμός, μιλιταρισμός, σφαγή. Αλλά πρέπει να σκεφτούμε και κάτι άλλο. Πρέπει να υπάρχει και Παλαιστινιακό κράτος και Ισραηλινό και να ηρεμήσει η κατάσταση. Είναι μια κατάσταση αιώνων που δεν σταματάει και δεν θα σταματήσει ποτέ. Και να πω και την ιστορική αλήθεια. Ετεοκρίτες είναι τα παράλια, χτισμένα όλα από ετεοκριτικές πόλεις, η ανατολική πλευρά της Μεσογείου. Όλο το Ισραήλ ήταν ελληνικές αποικίες, κριτικές αποικίες και άλλων ελληνικών πόλεων. Θα γυρίσουμε σε εκείνη την περίοδο και θα πούμε ότι διεκδικούμε και εμείς το Ισραήλ. Όχι. Ειρήνη, δύο κράτη, να μην σφάζονται οι άνθρωποι, να μην σκοτώνονται παιδιά. Αυτό θέλει η ελληνική λύση και γι' αυτό φωνάζουμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει δικαίωμα στην αυτοάμυνα ένα κράτος. Δηλαδή θα μου βομβαρδίσουν εμένα τη Θεσσαλονίκη ή την Αθήνα και δεν πρέπει να απαντήσω. Θα απαντήσω μόλις με τις δυνάμεις, αγαπητέ κύριε Συμβουλάκη. Κύριε Βελόπουλε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την απόψινή σας παρουσία στην εκπομπή. Θέλω κάτι να πω, κάτι τελευταίο. Πείτε το. Επειδή παρακαλώ πάρα πολύ, θερμο παρακαλώ τους κριτικάρους, τους λεβέντες. Ας μας δώσουν μια ευκαιρία. Είδαν ότι είμαστε το μόνο κόμμα που κάναμε αντιπολίτευση στον κύριο Μητσοτάκη. Εγώ προσωπικά τον ανάγκασα να φύγει τρέχοντας από τη Βουλή. Μόλις άκουσα Ανδρέα Παπανδρέου, άκουσε πλουτοκρατία και του είπα τι ψέματα λέει, σηκώθηκε και έφυγε. Ας μας δώσουν μια ευκαιρία στην Ευρωβουλή να έχουμε παραπάνω φωνές. Έχαμε τον Μανώλη Φράγκο, ήταν πρώτος σε ερωτήσεις και παρεμβάσεις. Ας στηρίξουμε την ελληνική λύση. Μια ευκαιρία ζητάμε. Δεν θα χάσει η Νέα Δημοκρατία την εξουσία. Θα παραμείνει η κυβέρνηση πάλι. Δεν αλλάζει το πράγμα. Αλλά στην Ευρωβουλή να έχουμε μεγαλύτερη δύναμη, θέλουμε. Μάλιστα. Κύριε Βελόπουλε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ θερμά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.